πάμε να δούμε λίγο για το κύκλωμα πλαστών διαβατηρίων και τη χλιδά τη ζωή που ζούσε πάνω Τζίφα το ζευγάρι των επίορκων αστυνομικών. Ναι. Η οποία γυναίκα, να θυμίσουμε στους φίλους τηλεθεατές, έβγαινε πολύ συχνά στα τηλεοπτικά κανάλια. Είχε συνδικαλιστικό έτσι δράση, συνδικαλιστική δράση, μια πολύ ωραία γυναίκα, η οποία έκανε ζωή και κότα μαζί με τον σύντροφό της, από ό,τι φαίνεται, χλιδά τη ζωή με τα εκατομμύρια τα οποία αποκομούσε το τεράστιο αυτό κύκλωμα. Όχι απλά σύντροφό της, σύζυγό της. Και το λέω αυτό γιατί ο σύζυγός της είναι, παρακαλώ, ο διοικητής του τμήματος ασφαλείας Ασπροπύργου, στο οποίο το γραφείο, να θυμίσουμε, ότι αναγκάστηκαν με τροχό να κόψουν το γραφείο του για να βρούνε μέσα στο θησαυροφυλάκιο τα 300.000 ευρώ που του είχε δώσει δήθεν ο συγγενής προσφύλαξη. Τώρα, το άρωμα γυναίκας της υπόθεσης, η 34χρονη, είναι και η ίδια, παρακαλώ, αρχιφύλακας. Όπως επίσης και άλλη μία 39χρονη, η οποία είναι αρχιφύλακας και αυτή, στην περιοχή της, την κοσμοπολίτικη περιοχή της Αράχοβας. Τώρα, στη δεύτερη περίπτωση, της 39χρονης, έφτασε στο σημείο να δηλώσει ψευδός και φαίνεται κάπως έτσι πιάστηκε στο αγκίστρι της δικαιοσύνης. Έβαλε το όνομα φίλης της, σε ταυτότητα προσώπου, το οποίο ως εγγυήτρια δηλαδή, έβαλε το όνομα της φίλης της σε όνομα Βαρυπινίτη και της είπε ότι μην ανησυχείς το πολύ πολύ να λογοδοτήσεις δίνοντας μία κατάθεση. Φαίνεται βέβαια ότι μόνο μια απλή κατάθεση δεν ήταν και το μην ανησυχεί στο δικό της ήταν τελικά οι χειροπέδες. Να πούμε ότι υπάρχουν και έχουν κυκλοφορήσει φωτογραφίες και πολύ πλούσιο υλικό από τη χλιδά τη ζωή τους. Social media. Είχαν μπει λοιπόν στο μικροσκόπιο των αρχών και μάλιστα των εσωτερικών υποθέσεων τα πάντα. Ένα από αυτά λοιπόν ήταν και τα κοινωνικά δίκτυα, τα οποία έλεγξε, όπως καταλαβαίνετε, η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος πάρα πολύ αναλυτικά, όπου εκεί φάνηκαν ταξίδια στο εξωτερικό, στο Πουκέ, στο Παρίσι, η Ταϊλάνδη και πού δεν την είχε πάει, στις Μαλδίβες. Πισίνες, τζακούζι, η χλίδα σε μεγάλα... Σε το μεγαλείο. Έτσι, σε πολύ μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες ολόκληρο τον κόσμο. Σε πραγματικούς παράδεισους. Μιλάμε, έχουν κυκλοφορήσει αυτή τη στιγμή και τις εξετάζουν όλες τις φωτογραφίες και όλο το υλικό οι άνδρες των εσωτερικών υποθέσεων που σχηματίζουν τη δικογραφία. Μένουμε εδώ, μιλάμε για τεράστια τα λεφτά και εδώ υπάρχει μια έντονη φημολογία ότι για δολοφονίες που είχαμε το τελευταίο διάστημα ίσως συσχετίζονται και με αυτό το κύκλωμα. Υπάρχει τέτοιος ψήθυρος, υπάρχουν τέτοιοι ψήθυροι ότι δολοφονίες που είχαμε σε άτομα του ποινικού που ήταν κατηγορούμενα για ποινικές υποθέσεις και είχαν απασχολήσει τις αρχές, ίσως οι δολοφονίες τους, κάποιον από αυτόν, συσχετίζονται με το συγκεκριμένο κύκλωμα. Γιατί κάποιοι τους δολοφονηθέντες είχανε στα χέρια τους πλαστά νομιτικά έγγραφα, το οποίο τους είχε δώσει στο συγκεκριμένο κύκλωμα. Και εδώ το πράγμα αρχίζει να τρομάζει και αρχίζει να μεγαλώνει. Δυστυχώς, όπως το περιγράφεις. Μένουμε εδώ, γίνεται μεγάλη και σοβαρή δουλειά των εσωτερικών υποθέσεων και όχι μόνο της αστυνομίας. Εδώ και πολύ καιρό και φαίνεται ότι θα συνεχιστεί και για πολύ καιρό, Φίλιππε. Κάθε μέρα ακούμε και μία εξέλιξη. Θυμίσου το ότι θα έχουμε και νέα εξέλιξη. Δεν είναι μόνο αυτή η 30 κάτι.